Είμαστε και ταυτόχρονα, ας πάμε στη Θεσσαλονίκη, θα δούμε κάτι άλλο. Νίκος Μπιλιλής. Δεν σας λέει τίποτα το όνομα. Δεν το ξέρετε. Το ξέρουμε εμείς όμως που είμαστε μέσα στον χώρο, τον κινηματογραφικό, τον τηλεοπτικό. Είναι ο άνθρωπος επάνω στον οποίο η αφεντιά μου βασίστηκε για να φτιάξει την σημερινή ΕΤ3. Ήτανε ο πρώτος οπερατέρ με φιλμ, 16άρι, τον οποίο χρησιμοποίησα και ήταν στο πλευρό μου 2 ολόκληρα χρόνια ο Νίκος ο Μπιλιλής για τα διάφορα ρεπορτάζ. Ο Νίκος ο Μπιλιλής έχει ένα ιστορικό αρχείο. Αρχείο το οποίο ανάγεται ακόμα και από την τουρκοκρατία. Μην ξεχνάμε ότι η Θεσσαλονίκη άρχισε να απελευθερωθεί. Απελευθερώθηκε αφού πια είχε ανακαλυφθεί ο κινηματογράφος. Το αρχείο του είναι εκπληκτικό. Είναι πολύτιμο. Έχει όποιον δεν μπορεί να φανταστείτε μέσα, συν και εικόνες από την τουρκοκρατούμενη Θεσσαλονίκη. Αυτό το αρχείο, κυρίες και κύριοι, ρημάζει. Είναι σε ένα υπόγειο, δεν έχει πού να το βάλει ο χριστιανός. Δεν έχει και κληρονόμους για να τα αφήσει κάπου. Ρημάζει το αρχείο του Νίκου του Μπιλιλή. Δεν ζητάει λεφτά. Δεν το πουλάει ο χριστιανός. Λέει δώστε μου έναν χώρο 400 τετραγωνικών για να το βάλω μέσα κάτω από συνθήκες υγρασίας καλές γιατί θα μου σαπίσουν τα φιλμ. Και όποιος παίρνει ένα κομμάτι από το αρχείο αυτό για να το προβάλλει σε κινηματογράφο, σε τηλεόραση, να μου δίνει εμένα το νόμιμο ποσοστό της πνευματικής μου ιδιοκτησίας. Πιο ντόμπρα και ξεκάθαρη εξήγηση δεν θα μπορούσε να γίνει. Πάμε να δούμε το τι είπε στη συνάδελφο Μαρία Κλουτζού. Ο ήρωας, ο εργάτης αυτός, ο Νίκος ο Μπιλιλής. Απευθύνομαι στον κύριο Ρουσόπουλο, απευθύνομαι και στον κύριο Βουλγαράκη. Είναι οι δύο κατεξοχήν αρμόδιοι υπουργοί πολιτισμού και μέσων ενημέρωσης. Σώστε ένα αρχείο το οποίο σαπίζει από την υγρασία. Κώστας Χατζηχρήστος, Σωτήρης Μουστάκας, Τζένι Καρέζη. Όπου και αν γυρίσεις το βλέμμα σου αντικρίζεις έναν μεγάλο, έναν αξέχαστο ηθοποιό του παλιού καλού ελληνικού σινεμά. Κι όμως δεν βρίσκεσαι στο Μουσείο Κινηματογράφου, αλλά σε ένα υπόγειο της οδού Προξένου Κορομιλά, όπου ο θεσσαλονικιός κινηματογραφιστής Νίκος Μπιλιλής έχει συγκεντρώσει ένα μοναδικό αρχαιακό υλικό. Έχει διαφημιστικό υλικό περί τις 30.000 φωτογραφίες και ακόμη περισσότερες, έχει τρέιλερ από 300 έργα και έχει πολλά ντοκιμαντέρ ελληνικά και ξένα. Έχει καμιά εκατοστή κινηματογραφικές ταινίες και κάποιες εκατοντάδες, μάλλον χιλιάδες μπορώ να πω, θέματα κινηματογραφικών επικαιρών. Εκατοντάδες πρόσωπα του ελληνικού και ξένου κινηματογράφου. Ντοκιμαντέρ, βίντεο ντοκουμέντα από την Ελλάδα του χθες και την δικτατορία του Μεταξά. Όλοι πρωταγωνιστές της ιστορίας μας, τυπωμένοι σε κινηματογραφικά φιλμ και αφίσες που περιμένουν κάποιον να τους βγάλει από την αφάνεια και την υγρασία του μικρού υπογείου. Όπως χαλάνε τα φιλμ που είπαμε από την υγρασία, έτσι χαλάνε και φωτογραφίες από την υγρασία. Δείτε την κατάσταση. Και αυτές εδώ είναι έτοιμες, είναι για να χαλάσουν, ήδη έχουν κυτρινήσει. Ο 80χρονος θεσσαλονικιός κινηματογραφιστής, που με τόσο κόπο και μεράκι συγκέντρωσε περισσότερες από 20.000 φωτογραφίες και πάνω από 1.000 κινηματογραφικές ταινίες, στέκεται στη μουβιόλα του και περιμένει τον αρμόδιο που θα σώσει το ιστορικό του αρχείο. Ως πότε να βρεθεί ένας χώρος γύρω στα 400 μέτρα, γιατί τόσο χρειάζεται, δεν είναι μόνος αυτός ο χώρος που είδα, υπάρχουν άλλοι 2 χώροι τεράστιοι στην ίδια κατάσταση, γύρω στα 400 μέτρα να αξιοποιηθεί, να πάει το υλικό στη θέση του, να αξιοποιηθεί και να εισπράττω κάποιο ποσοστό για τα πνευματικά μου δικαιώματα. Η Θεσσαλονίκη της τουρκοκρατίας, η κήρυξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου και οι ασπρόμαυρες ελληνικές ταινίες φαίνεται πως αγγίζουν περισσότερο τα γειτονικά μας κράτη, όπως την Τουρκία και τα Σκόπια, που έχουν εκφράσει πολλές φορές το ενδιαφέρον να αγοράσουν το αρχείο του Νίκου Μπιλιλή. Οι δικοί μας αρμόδιοι του Υπουργείου Πολιτισμού μάλλον δεν φαίνεται να συγκινούνται. Σε στιγμές απόγνωση λέω να το φορτώσω κάπου και να πάω να το πετάξω έξω από τη Δημαρχία ή έξω από το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης. Τόσο πουρλό θα το κάψω. Αν τελικά η μοναδική αυτή πολιτιστική κληρονομιά δεν βρεθεί στα σκουπίδια, τότε ίσως μια μέρα τα παιδιά μας να μπορέσουν να δουν όλα όσα εμείς οι ίδιοι όλα αυτά τα χρόνια είχαμε αφήσει να ποτίσουν από την υγρασία του χρόνου. Στις κάμερες του Νίκου του Μπιλιλή είναι η ιστορική ανακοίνωση του Μανώλη Ανδρώνικου ότι βρήκε τον τάφο του Φιλίππου. Στις κάμερες του Νίκου Μπιλιλή είναι καταγεγραμμένες και τραγωδίες, όπως η πτώση του YS στο χωριό Μεταξάδες στην Κοζάνη. Στην κάμερα του Νίκου Μπιλιλή είναι αποτυπωμένη η ιστορία Θεσσαλονίκης από την Τουρκοκρατία μέχρι και σήμερα. Όλοι οι μικροί μεγάλοι που πέρασαν από εκεί. Κύριε Ρουσόπουλο και κύριε Βουλγαράκη, στα όποια προεκλογικά σας προβλήματα και στήματα και τρεξίματα, μήπως μπορείτε να βάλετε στο μυαλό σας. Νομίζω ότι αν δώσετε εντολή στον Υπουργό Μακεδονίας Θράκης, τον κύριο Γιώργο Καλατζή, θα μπορέσετε να βγάλετε μια άκρη. Πριν πάμε για διαφήμιση, απλά και μόνο να πω την καλημέρα μου στην να στείλουν μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου στη Βουλή τις κινήσεις των χρηματιστηριακών του συναλλαγών.
Σπάνια ντοκουμέντα και κινηματογραφικά φιλμ από τις αρχές του αιώνα έχει στο αρχείο του ένας κινηματογραφιστής από τη Θεσσαλονίκη. Σήμερα ο χώρος όπου φυλάσσεται το σπάνιο αυτό υλικό δεν επαρκεί. Και ο ίδιος απευθύνει έκκληση προς την πολιτεία να σωθεί ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Το φιλμ που περνάω είναι η επίσκεψη του Σουλτάνου Ρεσάτ στη Θεσσαλονίκη το 1911. Από κινηματογραφικά επίκαιρα και σπάνια ντοκουμέντα που σφράγισαν τον 20ο αιώνα αποτελείται το προσωπικό κινηματογραφικό αρχείο του Θεσσαλονικιού Νίκου Μπιλιλή. Ο 76χρονος άνδρας με περηφάνεια δείχνει στιγμές από το σπάνιο υλικό που με τόσο μεράκι συνέλεξε όλα αυτά τα χρόνια. Ιστορία κινηματογράφου σημαίνει ζωή μου να πεταχτώ κι εγώ μαζί του στα σκουπίδια. Γιατί δεν έχω ανθρώπους να συνεχίσουν. Ομολογεί με πικρία, ωστόσο, ότι μετά το θάνατο του γιού του από καρκίνο, η ζωντανή ιστορία της 7ης τέχνης που φυλάει τόσα χρόνια κινδυνεύει να πεταχτεί στα σκουπίδια, αφού κανένας ιδιωτικός ή δημόσιος φορέας δεν έχει υιοθετήσει το αρχείο του. Υπάρχει πρωτότυπο κινηματογραφικό υλικό που μπορεί να χρησιμοποιείται σε κινηματογραφικές παραγωγές και σε τηλεοπτικές ακόμη περισσότερο. Το κινηματογραφικό υλικό του Νίκου Μπιλιλή χρονολογείται από τη γέννηση του κινηματογράφου. Φιλμ με ιστορικά γεγονότα από την Ελλάδα και το εξωτερικό, ντοκιμαντέρ, κινηματογραφικά έργα, διαφημιστικά τρέιλερ, φωτογραφίες και αφήσεις κινδυνεύουν να μείνουν στα ζήτητα. Περιμένει κάποιος να ενδιαφερθεί για το αρχείο του, ώστε να μην αναγκαστεί να το πουλήσει. Έχω έτοιμη σελίδα για το ίντερνετ σε 4 γλώσσες και όποιος το πάρει έξω. Επιθυμία του Νίκου Μπιλιλή είναι το πλούσιο κινηματογραφικό του αρχείο να αξιοποιηθεί στην Ελλάδα και να αποτελέσει παρακαταθήκη. Προηγούμενα τα ζητούσαν οι ξένοι και δίναν και $2 εκατομμύρια να τα πάρουν και δεν τα έδωσαν. Θα δώσω στην γενέτειρά μου. Μετά τη δημοσιοποίηση του θέματος από την πρωινή εκπομπή του Μέγκα, αρκετοί έδειξαν ενδιαφέρον να αξιοποιήσουν το κινηματογραφικό αρχείο του Νίκου Μπιλιλή, όπως ο νομάρχης Αθηνών Γιάννης Γουρός. Επικίνδυνο νερό πίνουν οι 2.000 κάτοικοι του. Να ανάψουν ένα κεράκι, γονείς και μαθητές και δάσκαλοι. Και αφού είμαστε στην Θεσσαλονίκη να μείνουμε, το προλογίσαμε χτες προς το τέλος της εκπομπής, αλλά σήμερα θα σας το παρουσιάσουμε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, μια ολόκληρη ιστορία ζητάει στέγη. Σε ένα μικρό υπόγειο, στην οδό Προξένου Κορομιλά, στη Θεσσαλονίκη, στεγάζεται ένας ολόκληρος κόσμος. Στην κυριολεξία ένας ολόκληρος κόσμος. Επίκαιρα, το θυμόσαστε, τα επίκαιρα που είχαν οι ταινίες πριν από τις κινηματογραφικές ταινίες, από το 1911. Ταινίες βοβού κινηματογράφου από το 1895. 400 ταινίες ομιλούσες. 600 τρέιλερς. 50.000 φωτογραφίες και αφίσες. Μηχανήματα, κινηματογραφικές μηχανές, αντίκες, οι οποίες πια δεν κυκλοφορούν. Πρόσωπα, γεγονότα, σημαντικές στιγμές για την ιστορία του τόπου. Όλα αυτά στιγμαγμένα σε ένα υπόγειο στην Προξένου Κορομιλά. Ο βετεράνος κινηματογραφιστής, ο κύριος Νίκος Μπιλιλής, απευθύνεται προς πάσα κατεύθυνση ζητώντας λύση. Κύριε Βενιζέλο, είσαστε Υπουργός Πολιτισμού και η βουλευτική σας έδρα είναι η Θεσσαλονίκη. Μήπως πρέπει να δώσετε ένα ραντεβού με τον κύριο Νίκο Μπιλιλή για να στεγαστεί αυτή η εκπληκτική ιστορία? Ποια ιστορία? Δείτε, κύριε Υπουργέ. Ο Σουλτάνος Ρεσάτ φτάνει στη Θεσσαλονίκη. Να και εικόνες φρίκης για τον ελληνισμό. Μικρασιατική καταστροφή. Ένας τρελός χορός από εικόνες, πρόσωπα, γεγονότα, εποχές, χώρες. Τα αστέρια όλων των εποχών παρελάβουν μπροστά μας και μας καθυλώνουν. Και ο θόρυβος της κινηματογραφικής μηχανής μας γυρίζει πίσω στα παλιά. Τόση λάμψη, τόση δόξα, η ιστορία η ίδια. Σε ένα μικρό υπόγειο στην οδό Προξένου Κορομιλά στη Θεσσαλονίκη ασφικτιούν κυριολεκτικά. Ξεκινάμε από ιστορία κινηματογράφου. Από το 1895 τι ήταν η πρώτη θεατέ του κινηματογράφου από τους αδελφούς Λιμιέρ. Έχουμε Μελιές, έχουμε Τσάρλι Τσάπλιν, Μπάστερ Κίτον, Χάρο Λόιρ, πρωτού γίνει Χάρο Λόιρ κινηματογραφιστής, το Λιγνό πρωτού γίνει Ζευγάρι με το Χοντρό και πολλές άλλες, αλλά και κάποια έργα ελληνικά και ξένα. Μακεδονική ταινιοθήκη. Σωματείο μη κερδοσκοπικό με έδρα τη Θεσσαλονίκη και σκοπό τη διάσωση και συντήρηση κάθε κινηματογραφικού υλικού, καθώς και τη διάθεσή του προς κάθε ενδιαφερόμενο για έρευνα και επιμόρφωση. Δεν μας λείπει τίποτε, δηλαδή ξεκινάμε από το 1910 υλικό επικαίρων και φτάνουμε μέχρι το 1990 και όπως σας είπα το 1960 μέχρι το 1990 είναι αποκλειστικότητα για όλο τον κόσμο δικής μου
παραγωγής. Ταινίες βοβού κινηματογράφου, 400 ταινίες ομιλούντος ελληνικής και ξένης παραγωγής από το 1930, 200 ταινίες μικρού μήκους, 600 τρέιλερς κινηματογραφικών έργων ελληνικής και ξένης παραγωγής, 50.000 φωτογραφίες και αφίσες από 2.150 κινηματογραφικά έργα. Όλο αυτό το υλικό, τι θα γίνει? Αυτό το υλικό είναι πράγματι ένα μεγάλο πρόβλημα, γιατί εγώ τέρμα πια πόσο θα ζήσω ακόμη. Ο Παναγιώτης βγαίνει σε σύνταξη, ποιος θα το κοιτάξει? Πρέπει κάποιος φορέας να βρεθεί που να μαζί με εμάς, όχι σαν τους άλλους που με εξωστράκησαν από το Μουσείο Κινηματογράφου, θα πούμε και γι' αυτό, μαζί με εμάς να πάμε, να μπει το κάθε πράγμα στη θέση του, να αξιοποιηθεί με εκπομπές, με εκθέσεις, με βιβλία, με όπως μπορεί να αξιοποιηθεί όλο αυτό το υλικό για να μην χαθεί. Και να βγάλουμε κάποιους διαδόχους που να συνεχίσουν τη διάσωσή του και την αξιοποίησή του. Ο βετεράνος κινηματογραφιστής Νίκος Μπιλιλής, ο οποίος μαζί με τον Παναγιώτη Κίσκυλα δημιούργησε τη Μακεδονική Ταινιοθήκη, μιλάει με πόνο. Αγγίζει τους πολύτιμους φακέλους, χαϊδεύει τις φωτογραφίες, ξεφυλίζει τα άλμπουμ, μας δείχνει το βιβλίο του και ξεσπάει για το τεράστιο υλικό που έδωσε στο Μουσείο Κινηματογράφου και δεν το βλέπει να αξιοποιείται. Είχα κάνει μια επιστολή στον κύριο Βενιζέλο, ο οποίος δεν απήντησε. Δεν ενδιαφέρεται ο κύριος Βενιζέλος για τη διάσωση αυτής της εθνικής κληρονομιάς που είναι η ιστορία του τόπου μας. Δεν ενδιαφέρεται. Γιατί δεν απάντησε? Ήταν περισσότερο ανάγκη να γίνει ένα μουσείο κινηματογράφου με 40, 50, 60 εκθέματα παρά να διασωθεί το υλικό αυτό που το ζητούσαν οι Τούρκοι, το ζητούσαν και δεν το έδωσα. Βγαίνω από τα ρούχα μου με πολλά λεφτά, πάρα πολλά λεφτά. Και το άφησα στη Θεσσαλονίκη για εθνική κληρονομιά και εξαφανίστηκε αυτό το υλικό. Πού βρίσκεται και σε τι κατάσταση είναι? Λέω για το πρωτότυπο υλικό, εκείνο που, για το αρνητικό, για τα φιλμ τα αρνητικά που είναι αναντικατάστατα τελείως. Αν έχουν χαθεί αυτά, δηλαδή γίνεται μια διαγραφή της ιστορίας μας, εξαφανίζεται η ιστορία μας από το 1960 μέχρι το 1990 που έχω δώσει το πρωτότυπο υλικό. Δεν υπάρχει τίποτα, ούτε από εκδήλωση, ούτε από πρόσωπα, ούτε από χώρους, ούτε από τίποτε.